Πολλοί κόσμος. Μαζεύτηκαν πάρα. Λαδώστε λιγάκι το ταψί, κυρία μου. Πού να το ρίξει. Αυτή είναι, κοίταξε. Βγάζει νωρίτσα. Καλέ, πού είναι το πιάσμα το βλάβη. Από εκείθεν, ο Λούθεν. Ο Λούθεν, το ταψί. Λαδώστε το, κυρία μου, το ταψάκι. Καλό, μόνο αυτό το λάδι έχουμε. Ναι, κυρία μου, μόνο αυτό το λάδι. Έχουμε κι άλλο μπουκάλι μέσα. Καλά, βρεσκάσει. Νίξα! Κάτσε. Όχι, όχι, θα το καταστρέψεις. Φοβάσαι, δεν γίνεται τίποτε. Να το. Έλα. Νίτσα, φύγε από εκεί. Εδώ. Φτάνει αυτό. Λίγο ακόμα, κυρία μου. Λίγο ακόμα Στάς θέλει. βρε να βγάλουμε τότε Δευτέρα. Το στρογγύλεψες. Φύγε, μαμά. Λίγο να παρακολουθήσω το top chef. Όχι, εκεί. Η θεία από πίσω παλεύει να βάλει λάδι. Λες και κάνει. Θέλει πολύ απαλά. Έτσι χάιδε μας. Η Αγνή το κάνει τέλεια. Ναι, με χάδι. Με χάδι, χάδεψε του. Το χέρι μας λιγάκι έτσι. Ναι, Και χαϊδεμένο. τόσο χοντρό, γνούλα. Όχι, καλέ. Περίμενε, καλέ. Φυσικά που είναι 18 φύλλα. Ναι, τα έχει λαδωμένα, ναι. Ανοίξτε εσείς τέτοιο φύλλο, κυρία μου, και θα σας βγάλω το καπέλο. Έτοιμο είναι, εδώ είναι το Θα σας ταψί. κάνω. Το ταψί είναι έτοιμο. Το ταψί είναι έτοιμο. Έτοιμο το ταψί. Το ταψί. Φέρε το ταψί, παρακαλώ. Το ταψί. Έλα, συγγνώμη, είδες που είναι. Το ταψί, γρήγορα. Φύγε, λάκτα. Φύγε, λάκτα. Να πέσει. Αυτό τι- Α, μισό λεπτό, κυρία μου, μισό λεπτό. Να δούμε καλά την τεχνική. Έτσι, πώς το απλώνετε. Για να δούμε. Έτσι. Μπράβο. Μπράβο το κορίτσι μου. Ποιος άντρας θα σε πάρει, ποιος. Ποιος μωρό μου, ποιος. Ποιος ποιος μωρό μου, ποιος.